με τον κύριο Διονύση Πλέσα και τον κύριο Τάκη Μανθεόπουλο από το Σκιανά. Καλημέρα και στους δύο. Καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Καλημέρα κύριε Πλέσα. Να ξεκινήσω, κύριε Μανθεόπουλο, με επιτρέπετε, από τον Αντιδήμαρχο να μας πει το σχεδιασμό του, να μας πει πώς το σκέφτεται, τι σκέφτεται να κάνει. Κύριε Πλέσα, σας ακούμε. Πήρατε τα πινέλα, γράφετε κίτρινες γραμμές κάτω. Κύριε Ξανάλατε, μέσα στις αναπλάσεις και τις πεζοδρομίες της πόλης που κάνουμε και γενικότερα στην προσπάθεια για την εικόνα της πόλης, μέρος της προσπάθειας αυτής είναι και το θέμα της ανάπτυξης τραπεζοκαθισμάτων, που ιδιαίτερα στο ιστορικό κέντρο έχει να κάνει και με την αρχιτεκτονική του και με την αισθητική, με το ύφος επίσης του ιστορικού κέντρου. Κοιτάξτε, η ανάπτυξη τραπεζοκαθισμάτων θα γίνεται με όρους και προϋποθέσεις, σεβόμενοι και τα επαγγελματικά δικαιώματα των επαγγελματιών, την προσβασιμότητα πεζών, αμαία κλπ. Και φυσικά την ανεμπόδιστη διέλευση οχημάτων έκτακτης ανάγκης. Κοιτάξτε, μέτρα έχουμε πάρει και στο παρελθόν και πρόσφατα εννοώ και στο μη πρόσφατο παρελθόν. Χρειάζονται περισσότερα όμως. Και έλεγχη επίσης. Σε αυτή την προσπάθεια εντάσσεται και η διαγράμμιση που κάναμε στον πεζόδρομο της Ηφαίστου και όπως είπατε θα τη συνεχίσουμε και σε άλλους πεζοδρόμους. Και επίσης εντάσσεται και η νέα κανονιστική που πιστεύουμε να ισχύσει από το Σεπτέμβρη, η οποία θα είναι στην κατεύθυνση αυτή. Και είπατε, μια και είναι και ο πρόεδρος του Σκιανά, έχουμε συναντηθεί και με τον Σκιανά, μας έχει δώσει τις θέσεις του συλλόγου, που οφείλω να πω ότι εν πάση περιπτώσει είναι σε μια κατεύθυνση και αυτές οι θέσεις διαφύλαξης και προσβασιμότητας και βεβαίως και του ύφους του ιστορικού κέντρου. Και στη συνέχεια θα έχουμε το επόμενο διάστημα τη διαβούλευση, θα το στείλουμε και στις δημοτικές παρατάξεις, να πάμε στο Δημοτικό Συμβούλιο να το ψηφίσουμε. Κύριε Ξαναλά, υπάρχουν δυσκολίες, είναι γεγονός, υπάρχουν δυσκολίες. Και οι επαγγελματίες έχουν τα δίκαια τους, άλλωστε έχουν περάσει από τόσες κρίσεις. Βεβαίως και οι πολίτες έχουν τα δίκαια τους και σε σχέση με τον ελεύθερο χώρο και με την προσβασιμότητα και γενικότερα με τις αναπλάσεις που κάνουμε. Δεν είναι υποφελία μόνο κάποιον, είναι προς όλες τις πόλεις, προς όλες τις πόλεις. Έτσι θα πρέπει να είναι. Μάλιστα. Να ακούσω την πρώτη τοποθέτηση του κ. Μανθεόπουλου και μετά να πω κι εγώ δύο λόγια. Πέστε μου, κ. Μανθεόπουλου, πώς τα ακούτε όλα αυτά, τι βλέπετε? Κοιτάξτε, το έχουμε συζητήσει με τον κύριο Πλέσα, έχουμε συμφωνήσει. Ο Σκιανά θεωρεί ότι η λύση σε όλα αυτά τα προβλήματα είναι η κανονιστική. Οπότε με αγωνία περιμένουμε την καινούργια κανονιστική, την οποία θα βάλουμε και σε διαβούλευση με τα μέλη μας. Με αυτόν τον τρόπο θα λυθούν προβλήματα όπως τις Ηφαίστου. Τώρα, σε σχέση με τις διαγραμμίσεις, είμαστε, το έχουμε ξαναπεί, είμαστε υπέρ. Γιατί ο Σκιανά είναι υπέρ της ευταξίας, της ευνομίας και ενάντια στον αθέμητο ανταγωνισμό που φέρει η μη τήρηση των ορίων. Άρα με αγωνία περιμένουμε την καινούργια κανονιστική, να δούμε τι λέει, πώς περιγράφει όλα αυτά που περιμένουμε, να τη βάλουμε σε διαβούλευση, να έρθουν τα μέλη μας, να μας πούνε τις αντιρρήσεις τους και όταν καταλήξουμε σε όλα αυτά τα πράγματα, βεβαίως και ναι, θέλουμε τη διαγράμμιση θα τηρήσουμε τα όρια. Μάλιστα. Κύριε Πλέσα, λέτε ότι πρέπει να υπάρχει, και σωστά το λέτε, ένας ελεύθερος χώρος χωρίς διαπραγμάτευση. Τέλος, ένας ελεύθερος χώρος, ο οποίος είναι ποιος, τι πλάτος και από πού αντλήσετε τα στοιχεία για να καθορίσετε αυτό το πλάτος. Μιλώ φυσικά κυρίως όταν υπάρχουν δύο καταστήματα απέναντι, έτσι. Ναι. Κοιτάξτε, είτε είναι δύο καταστήματα απέναντι, είτε δεν είναι, με αλληλογραφία που είχαμε από την πυροσβεστική υπηρεσία, η οποία είναι αρμόδια, ο ελεύθερος χώρος που θα πρέπει να μένει για την ανεμπόδιστη διέλευση οχημάτων έκτακτης ανάγκης είναι 3 μέτρα. Κατά συνέπεια, ο ελεύθερος χώρος που θα μένει στους πεζοδρόμους αυτούς, που έχουν τη δυνατότητα των μέτρων δηλαδή, θα είναι 3 μέτρα. Από εκεί και έπειτα, εάν υπάρχουν δύο καταστήματα απέναντι, θα πάρει ο καθένας τον χώρο τον εναπομείναντα χώρο από τα 3 μέτρα. Μπορεί στην Ηφαίστου, παραδείγματος χάρη, σε κάποια στη διαγράμμιση που κάναμε, βγαίνει ανάπτυξη τραπεζοκαθίσματος. Σε κάποιο άλλο μέρος της Ηφαίστου, που είναι πιο στενή, βγαίνει μόνο ανάπτυξη ενός ή στάντι πάσο με σκαμπό. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Τα 3 μέτρα τα 3 μέτρα είναι αδιαπραγμάτευτα, δηλαδή τελείωσε. Αδιαπραγμάτευτα. Μάλιστα. Τώρα, πέστε μου, ολοκληρώστε. Και θα συνεχίσουμε, αλλά είχαμε μια βλάβη τώρα στο μηχάνημα. Βλέπετε, μακάρι να είχαμε τα χρήματα, να έχουμε και σύγχρονα μηχανήματα.
μια βλάβη στο μηχάνημα της διαγράμμισης. Θα συνεχίσουμε. Θα πάτε και στη Ρήγα Φεραίου, να φανταστώ, θα πάτε παντού, έτσι. Και στη συνέχεια και στην Τριών Ναυάρχων κλπ. Μάλιστα. Πέστε μου κάτι. Υπάρχει η διαμαρτυρία και να ακούει και ο κύριος Μαθεόπουλος και θέλω και την άποψή του. Υπάρχει διαμαρτυρία από καταστηματάρχες. Ξεκινήσατε από την Ηφαίστου. Εκεί λοιπόν κάποιοι λένε ότι με συγχωρείτε, καλά κάνατε. Δύο διαμαρτυρίες είναι. Βάλατε αυτή τη γραμμή. Πρώτον, αυτή η γραμμή δεν χωράει ένα τραπέζι, ενώ φαίνεται ότι δεν χωράει ένα τραπέζι. Και δεύτερον, βάλατε την ίδια γραμμή σε κάποιον ο οποίος δεν έχει άδεια για το κατάστημα. Γιατί βάλατε την ίδια για εξωτερικά, για τραπέζια εκτός, έτσι. Γιατί βάλατε γραμμή σε αυτούς που δεν έχουν, όπως λένε οι ίδιοι οι καταστηματάρχες, άδεια για εξωτερικά τραπεζοκαθίσματα? Γιατί δεν περιμένατε να βγάλουν την άδεια, να εκδώσουν την άδεια και μετά να βάλουν? Είναι και ένα μέτρο για να υποχρεωθεί ο άλλος να πάει στην νομιμότητα, γιατί πολύ σωστά λέει ο κ. Μαθεόπουλος, δεν μπορεί εγώ που πληρώνω αυτό που πληρώνω και πονάω να το πληρώσω να έχω την ίδια μεταχείριση με κάποιον που κάνει το κορόιδο και δεν τον ενοχλεί κανένας και του βάλανε και διαγράμμιση να του πούνε μέχρι εδώ θα πας, αλλά δεν έχει άδεια. Πώς γίνεται αυτό? Γιατί δεν αφήσατε κενά τα μαγαζιά τα οποία δεν έχουν πάρει την άδεια, να μην έχουν κίτρινη διαγράμμιση? Να φαίνεται κιόλας. Κύριε Ξενάλαδε, θα πρέπει να πούμε το εξής. Όλοι οι καταστηματάρχες της Ηφαίστου έχουν κάνει αίτηση στο Δήμο για να πάρουν. Και τι θα σημαίνει αυτό? Ακούστε όμως. Περιμέναμε την απάντηση της προσβεστικής υπηρεσίας προκειμένου να διαγραμμίσουμε και να βγάλουμε τις άδειες. Ακούστε όμως εδώ εξής. Πάντα, και το γνωρίζει ο Πρόεδρος, ο κ. Μαθεόπουλος, πάντα στις αρχές του χρόνου συνεχίζει ο κάθε καταστηματάρχης την ανάπτυξη τραπεζοκαθισμάτων στα πλαίσια της άδειας που είχε εκδοθεί από τον προηγούμενο χρόνο. Δεν είναι παράνομο αυτό. Άλλωστε και τον Ιούνιο να πληρώσει και τον Μάιο να πληρώσει ο καταστηματάρχης, θα πληρώσει για όλο τον χρόνο. Δεν θα πληρώσει από τον Μάιο, Ιούνιο και έπειτα. Κατά συνέπεια, αυτή τη στιγμή δίνουμε τις άδειες στα πλαίσια της διαγράμμισης που κάναμε και είμαστε μαζί με την υπηρεσία εκεί πέρα. Δεν ήταν ο Πλέσας μόνος του. Η υπηρεσία κάτω με τα τοπογραφικά διαγράμματα και στην πράξη επιτόπου με την αυτοψία έκανε αυτό που θα έπρεπε να κάνει. Δηλαδή, σε αυτόν που κάναμε διαγράμμιση θα πάρει άδεια. Αλλά περιμέναμε την απάντηση από την προσβεστική υπηρεσία, να είμαστε απόλυτα σίγουροι, και επαναλαμβάνω και πάλι, σε όλη την εστίαση συμβαίνει αυτό. Στην αρχή δεν μπαίνουν τις άδειες άμεσα. Πάλι τον τρίτο μήνα, τον τέταρτο μήνα, εν πάση περιπτώσει, δίνουμε και μια ανοχή στα πλαίσια βέβαια των τετραγωνικών μέτρων που είχαν από τον προηγούμενο χρόνο. Και πληρώνουν την άδειά τους από την αρχή του χρόνου. Δεν σημαίνει ότι θα πληρώσουν από εκεί και για να ακούσω, γίνεται και αυτό. Κύριε Μαθεόπουλε, τι λέτε γι' αυτό? Και να σας πω ότι, και να τα ακούει και ο κύριος Πλέσας, ότι η ιστορία της υπόθεσης τραπεζοκαθίσματα στην πόλη δεν είναι με το μέρος των επιχειρηματιών συναδέλφων σας. Δυστυχώς έχουν μπει όρια και έχουν καταπατηθεί διπλάσιες φορές από τις φορές που μπήκαν. Κύριε Ξενάλαδε, θέλω να πω κάτι καταρχήν για την Ηφαίστου. Βέβαια. Όταν πέρυσι το καλοκαίρι αφαιρέθηκαν τα παραπάνω τραπεζοκαθίσματα και αυτά που λέγαμε ατελώς κτλ., η μόνη πιάτσα στην Πάτρα που το πέρασε αλόβητο όλο αυτό το πράγμα ήταν η Ηφαίστου. Άρα κακώς διαμαρτύρονται, δεν την μπήκανε γραμμές. Δεύτερον, δεν μπορούμε να διαμαρτυρόμαστε όταν μπαίνουν όρια. Δεν υπάρχει Οκεανά. Πάντα έλεγε, και το έλεγε πέρυσι όταν αφαιρεθήκανε, έλεγε δώστε μας παραπάνω όπου είναι δυνατόν αυτό, όπου μπορούμε και υπάρχει ο χώρος, δώστε μας παραπάνω και εμείς θα τηρήσουμε τα όρια. Αυτό ήταν. Και δεν θα αυτό λέω όμως, ότι η ιστορία δείχνει ότι δεν τηρούνται τα όρια. Όσες φορές μπήκαν, τόσες φορές καταπατήθηκαν. Εμείς δεν είμαστε ελεγκτικός μηχανισμός, ούτε πέρα από το κάθε επιχειρηματία που διαφυλάσσει τα δικά του όρια. Από εκεί πέρα είναι του Δήμου και του κ. Πλέσα που είναι εδώ μαζί μας καθήκον να βοηθήσει την τήρηση των ορίων. Ναι, να τα ακούσουμε. Αλλά σαν θεσμικό όργανο εμείς δεν είναι δυνατόν ποτέ να είμαστε υπέρ της καταπάτησης. Είχα ακούσει και μια πλατφόρμα η οποία δεν ξέρω, δεν την έχουμε, αυτό είναι ένα θέμα δικό μας κιόλας. Κάτι σαν το My Ghost που ήταν το My Street. Ναι, τι έγινε με αυτό? Δεν το ξέρω αν ακόμα είναι. Δεν πρέπει να είναι ακόμα. Θα έρθει όμως. Θα έρθει, όπου μπορεί ο πολίτης. Είναι πιο ισχυρό από κάθε κίτρινη γραμμή. Ακριβώς. Εδώ είναι το θέμα. Ότι, γιατί ξέρετε τι γίνεται. Την Τρίτη, την Πέμπτη, την Παρασκευή, το πρωί και πάει λέγοντας, τηρούνται τα όρια. Παρασκευή, απόγευμα, Σαββάτο, όλη μέρα, Κυριακή και αργίες, δεν υπάρχουν όρια, δεν υπάρχει τίποτα. Τραβιώνται τραπέζια, κλείνουνε βιτρίνες, κλείνουνε εισόδους πολυκατοικιών, κλείνουνε πεζόδρομους, σμίγιο απέναντι με τον απέναντι στη Ρήγα Φεραίου, τα έχουμε δει σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Είναι λίγοι αυτοί που το... Λίγοι ξελίγοι, δεν είναι και τόσο πολύ λίγοι, αλλά κάποιοι είναι υπερβολικά προκλητικοί, εντάξει, λίγοι.
αλλά υπερβολικά προκλητική. Θα είναι 27, δεν θα υπάρχουν ωράρια. Ναι. Θα σου πω τη δικιά μου εμπειρία από το My Coast. Ανά πάση στιγμή δεχόμαστε ανώνυμες καταγγελίες, γιατί είναι εύκολο, ξέρετε, να κάνεις μια ανώνυμη καταγγελία. Ναι, εντάξει, αλλά είναι και εύκολος ο έλεγχος με εκείνες τις πλατφόρμες. Το καλό και αυτό που περιμένουμε είναι μια σωστή κανονιστική, την οποία θα την δείξουμε στα μέλη μας, θα την πάρουμε στη διαβούλευση. Εκεί θα είναι η σωστή στιγμή να έρθουν όποιος έχει αντιρρήσει, δηλαδή η Ηφαίστειο. Το είπα και κατηδίαν σε πολλά μέλη μας που έχουν κατάστημα στην Ηφαίστειο. Όταν θα μας δώσουν την κανονιστική, ελάτε τότε να πείτε πού διαφωνείτε. Και αν κάπου μπορούμε να το διορθώσουμε και να τα αλλάξουμε και γίνεται και τεχνικά είναι σωστό και τηρούνται οι κανόνες διαέλευσης των οχημάτων ασφαλείας, βεβαίως και με τον κύριο Πλέσα μαζί θα βρούμε τρόπο. Άκουσα από συνάδελφό σας να λέει εντάξει μωρέ, και τι έγινε τώρα, το τραβάει ο πελάτης, κάτε λίγο πιο άνετα, τα σμίγουμε, τα κάνουμε όταν θα έρθει η πυροσβεστική θα σηκωθούν τα τραπέζια, θα τραβηχτούν οι καρέκλες. Στην Ινδία γίνεται αυτό, σε κάτι βίντεο. Εδώ, επειδή μας κατηγορήσαν το ΣΚΙΑΝΑ ότι δεν το κάνουμε σωστά. Ο ΣΚΙΑΝΑ αυτό που ήταν να κάνει το έκανε. Ζητήσαμε από τη Δημοτική Αρχή μια καινούργια κανονιστική, στην οποία θα συζητήσουμε όλα αυτά τα προβλήματα και θα βρούμε λύσεις. Και για τον κατευθυντάρχη να είναι βιώσιμος, αλλά και για τη διέλευση των πεζών και των οχημάτων. Άρα μην εκφράζουν παράπονα. Ούτε υπάρχει μια εμπάθεια με την Ηφαίστειο, ούτε υπάρχει κάποιο άλλο από αυτά που διάβασα, γιατί κάποιες άλλες πιάτσες κτλ. Αστεία πράγματα. Άρα περιμένουμε αυτή τη στιγμή την καινούργια κανονιστική από το Δήμο, τον κύριο Πλέσα, με αγωνία. Και εκεί πιστεύω ότι θα βρει. Κύριε Πλέσα, ο λόγος και το μπαλάκι των ελέγχων είναι πρωτίστως στο Δήμο. Μπορείτε. Δεν είναι η ιστορία με τους ελέγχους. Κακά τα ψέματα. Δεν είναι. Είναι κακή η προϊστορία των ελέγχων. Έχουν αποτύχει οι έλεγχοι επί της ουσίας. Έτσι. Να σας πω το εξής, κύριε Ξεναράδη. Καταρχάς να θυμίσω ότι όταν πέρυσι σηκώσαμε ατελώς τα παραχωρηθέντα τετραγωνικά μέτρα, που η συντριπτική πλειοψηφία των καταστηματαρχών τα είχε εφαρμόσει, υπήρχαν σε κάποιες περιοχές που δεν εφαρμόστηκαν. Εκεί λοιπόν, πέρα από τα πρόστιμα, με φορτηγό είχαμε σηκώσει τραπεζοκαθίσματα και καρέκλες. Και δεν είναι μόνο στην Ηφαίστειο, είναι και αλλού. Λοιπόν, συμφωνούμε. Επειδή λοιπόν και αυτά τα μέτρα μερικές φορές ή αρκετές φορές δεν αποδίδουν, χρησιμοποιήσαμε πλέον το θέμα της διαγράμμισης προκειμένου να είναι καταφανέστατο και δηλώνουμε και μια και είμαστε στον αέρα ότι τα 3 μέτρα που λέει η πυροσβεστική υπηρεσία θα παραμείνει ο ελάχιστος ελεύθερος και δεν τον βλέπω. Και δεν το βλέπω. Τι κάνει, είναι γεγονός ότι χρειάζονται έλεγχοι. Τι κάνει ο πολίτης? Βλέπει λοιπόν την Κυριακή, βλέπει το Σάββατο το βράδυ, όχι 3 μέτρα να μην υπάρχουν, ούτε 30 πόντι να μην υπάρχουν. Τι μπορεί να κάνει είτε ο πολίτης, που εγώ δεν λέω ότι είναι δουλειά του πολίτη, με ενοχλεί αυτό, είτε οι ελεγκτικοί μηχανισμοί του Δήμου και ποιος άλλος είναι. Τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή, για μισό λεπτό. Να πω λοιπόν ότι ο Δήμος δεν είναι αμιγώς ελεκτικός μηχανισμός. Ο Δήμος δίνει την άδεια και έχει και την ευθύνη τήρησης των τετραγωνικών μέτρων της χορηγηθήσας άδειας. Είναι όμως και οι άλλες αρχές. Είναι και η αστυνομία. Η οποία αστυνομία δεν είναι μόνο για τα τετραγωνικά μέτρα, δεν είναι για την ηχορύπανση, είναι το υγειονομικό κλπ. Εμείς από την πλευρά μας πάντως θα ενισχύσουμε τους ελέγχους. Βεβαίως το έχουμε πει και άλλη φορά και ξανάλαβα στον αέρα. Όταν έχουμε 7 άτομα τα οποία είναι στο τμήμα ελέγχου και ενοχλής των χώρων και έχουν παρόδια στάθμους, έχουν λαϊκές, έχουν τραπεζοκαθίσματα, έχουν καθαριότητα, έχουν εγκαταλελειμμένα οχήματα, γι' αυτό φωνάζουμε και διεκδικούμε προσλήψεις. Αλλά εν πάση περιπτώσει, με όσα μέσα διαθέτουμε, μετά τη διαγράμμιση, και τώρα βέβαια είναι στους πεζόδρομους οι συνάδελφοι, όσοι μπορούν να είναι δηλαδή, γιατί επιμερίζονται, λοιπόν, θα υπάρχουν και μετά τη διαγράμμιση και αυστηρότεροι έλεγχοι. Και από τη διαγράμμιση και πέρα, προς τον ελεύθερο χρόνο, δεν θα υπάρχει ανοχή καθόλου από το Δήμο Παντρεύου. Και σχέση με την κανονιστική θα τα περιλαμβάνει όλα αυτά. Και βέβαια, όπως είπαμε, με μια αισθητική για το ιστορικό κέντρο της πόλης. Και ελπίζουμε μετά τη διαβούλευση που θα κάνουμε με τους φορείς, θα στείλουμε το σχέδιο κανονιστικής στις δημοτικές παρατάξεις, να έχουμε την αποψή τους, μετά με τους φορείς και στη συνέχεια ψήφιση στο Δημοτικό Συμβούλιο και θέλουμε να την εφαρμόσουμε. Λοιπόν, κύριε Μανθεόπουλε, κάτι τελευταίο. Να πω κάτι ακόμα, ότι κάποιοι συνάδελφοι από την Ηφαίστειο εξέφρασαν την αντίθεσή τους ως προς το αισθητικό κομμάτι και την διαγράμμιση. Αυτό είναι κάτι που μπορούμε με τον κύριο Πλέσα να το συζητήσουμε τώρα, αν δεν είναι κίτρινο, αν δεν είναι συνεχόμενη γραμμή και είναι
Βούλες θα το δούμε, πιστεύω. Δεν είναι κάτι σοβαρό. Καλά, τώρα αυτά είναι γελίες δικαιολογίες. Μην ακούω τέτοια από συναδέλφους σας. Δεν λέω για εσάς που το μεταφέρετε. Λέω για αυτούς τώρα να κόψουν τη βλακεία. Γιατί αυτό είναι μια βλακεία. Μια χαρά είναι το κίτρινο. Να βλέπω κι εγώ το θράσος του καθενός από αυτούς. Γιατί μερικοί από αυτούς, με συγχωρείτε τώρα για τον τόνο, αλλά δεν πάει άλλο. Μερικοί από αυτούς είχαν θράσος και δεν κουνάγανε τα ποδαράκια τους που βλέπανε τις δύο μητέρες στη Ρήγα Φεραίου να μην μπορούν να διασταυρώσουν τα καροτσάκια. Με τα μωρά. Δεν παίρνανε τα πόδια τους να βγουν από το μαγαζί και τώρα τους ενοχλεί το κίτρινο. Έλα, για όνομα της Παναγίας, προκαλούν το μυαλό μας. Με τον κύριο Πλέσσα έχουμε εξαιρετική συνεργασία, άρα και ακόμα και το αισθητικό κομμάτι πιστεύω θα το συζητήσουμε. Ελάτε τώρα, μια χαρά είναι το αισθητικό. Να κοιτάξουν την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών. Μην αρχίσω τώρα. Μια χαρά είναι το αισθητικό. Κύριε Ξανάλατσε, μπορούμε να το συζητήσουμε. Αλλά δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι. Όχι, δεν ενοχλεί το χρώμα. Δεν ενοχλεί το χρώμα. Ότι είναι λίγοι αυτοί που προκαλούν αυτά τα προβλήματα. Δεν είναι πολλοί. Όχι, είναι ελάχιστοι, αλλά κάνουν μπαμ. Γιατί είμαστε ένα χωριό μεγάλο είμαστε. Τι είμαστε? Να βλέπει τη μάνα να μην μπορεί να περάσει, ήμουνα μπροστά. Και τον κοίταγα και με κοίταγε. Να βλέπει τη μάνα να μην μπορεί να περάσει με το καροτσάκι στη Ρήγα Φεραίου, με την απέναντι μάνα, δύο καροτσάκια. Κύριε Ξανάλατε, και δεν πήρε τα πόδια του να σηκωθεί να κάνει κουμάντο. Και τώρα τον ενοχλεί η κίτρινη γραμμή. Ακόμα και να υπάρχει λουλούδια αντί για διαγράμμιση. Είχε βάλει ο Φλωράτος καγκελάκια καλλιτεχνικά, τα θυμάστε? Τα είχε βάλει τη μέρα που άνοιγε η Μεσομάρε τα καγκελάκια, κύριε Ξανάλατε, να θυμίσω. Ναι, αλλά δεν έχει σημασία, στην Αγίου Νικολάου ήτανε. Τι έγινε με τα καγκελάκια? Ήταν στην Αγίου Νικολάου τη μέρα που είχε γένεια η Μεσομάρε μπήκαν τα καγκελάκια. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων. Μην ανοίξουμε συζητήσεις. Αυτά. Πάμε για να δούμε τι. Ναι. Καλημέρα και στους δύο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Πολιτική γυμναστική με τον Νίκο Ξανάλατο. Sky 89,4.